Η πρώτη οθόνη που εμφανίζεται όταν ανοίγει η εφαρμογή με τον τίτλο «Παίζω με τους αριθμούς» αποτελείται από 3 πλήκτρα με ανάλογες δραστηριότητες. Τα πλήκτρα αυτά έχουν τους τίτλους «Μαθαίνω να μετράω», «Μαθαίνω να προσθέτω» και «Μαθαίνω να αφαιρώ». Όταν πατηθεί το πλήκτρο «Μαθαίνω να μετράω», εμφανίζονται η επόμενη οθόνη. Στην οθόνη αυτή ο χρήστης εξασκείται στην καταμέτρηση αντικειμένων που εμφανίζονται στο τμήμα με την χαρακτηριστική ροζ απόχρωση. Κάτω από την περιοχή αυτή υπάρχει ένα κουμπί με τίτλο «Ακούω τον αριθμό» που απευθύνεται κυρίως στους μη βλέποντες. Αν πατηθεί ακούγονται τόσο οι ήχοι όσο και τα αντικείμενα που εμφανίζονται στην ροζ περιοχή, για παράδειγμα. Άκου. Ακολουθούν τα πλήκτρα με τους αριθμούς. Το σωστό πλήκτρο που πρέπει να πατηθεί έχει τον αριθμό των αντικειμένων που εμφανίζεται στην επιλογή που θα γίνει από το χρήστη. Η εφαρμογή ανταποκρίνεται με κατάλληλη οπτική και ηχητική προτροπή. Όταν πατηθεί ο σωστός αριθμός, ενεργοποιείται και το πλήκτρο επόμενο που οδηγεί στην επόμενη ομάδα αντικειμένων. Πιο κάτω είναι κάποια στατιστικά και ένα πλήκτρο που χρησιμοποιείται για την επιστροφή στην κύρια οθόνη της εφαρμογής. Παρόμοια λογική έχουν και οι υπόλοιπες δραστηριότητες.